Πάμε να μικρύνουμε το στόμα, το μάτι του για να έχει να κάνει να κοιτάει πιο ψηλά. Για να γίνει πιο ψηλά πρέπει να κλείσει το μάτι. Αυτό είναι μεγάλο, πρέπει να κλείσει εδώ. Εντάξει. Πάμε. Καλή μας επιτυχία, γερά, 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 γερά. Καλά, θέλω καλά. Έλατε. Θέλει εδώ που ξεκινάει το μαύρο εδώ, από εδώ, θέλει έτσι κάτω το μάτι. Για να κλείσει το Παναγιώτη, θέλει μαύρο όμως. Δεν έχει... Δεν είναι τίποτα αυτή η γραμμή, πιστεύω. Να κλείσει το μάτι, να γίνει πιο μικρό. Αλλά και εδώ πέρα στην άκρη θέλει πιο ψηλά εδώ. Να καμπυλώνει εδώ και να... Έτσι εκεί. Λίγο. Να σας πάρει πουνιάω για να έχει. Δεν έχεις κάνει ωραία. Να φέρει λίγο απαλό λευκό τέτοιο μωρέ. Λευκό θέλει. Λευκό, πού είναι το λευκό. Είναι ο νους μου τώρα στο φασούλα, θέλω να κάνω εκείνο που λέω. Φτιάξε λίγο τον πανάκο και λίγο αυτό. Κάτσε να παλύνουμε λίγο τη λάμψη κάτω στο βλέφαρο. Κοίτα να δεις που έχει κάποια κοιλίδα και δεν βλέπω το παλιό γυαλί. Εδώ πιο ανοιχτό, αλλά όχι τόσο ανοιχτό. Όχι τόσο ανοιχτό. Δεν το κλείνεις καλά στην άκρη. Ναι. Εδώ στην άκρη τι θέλει. Έλα ρε, μην το παρασαγγίζουμε. Εδώ στην άκρη πώς πάει το μάτι το, εδώ πέρα φίλε το βλέφαρο από εδώ δεν το βλέπω. Εδώ στην τύχη το έχω φτιάξει. Εδώ πάει κάνει μια καμπύλη πάνω και έρχεται έτσι και πέφτει πάνω στο βλέφαρο το πάνω. Μήπως το παραέριξε στο μάτι τώρα. Φυσικά δεν το έχεις παρακλείσει. Αλλά ο Παναγιώτης έχει αέρα στο μάτι, χώρο, έχει, όχι πρέπει να το φτιάξει καλά. Εδώ έχει λιγότερο χώρο. Έχει χώρο αλλά όχι πολύ εδώ. Εκεί, έχει χώρο, μπορώ να καταλάβω. Συνεχίζει το μάτι και προβληματίζει το δεξί. Απλά εδώ έλα μωρέ, πιάσ' το καλά, εδώ είναι λευκό. Δεν θέλει εκείνο το σκούρο που έβαλες χθες. Εδώ είναι λευκό το μάτι, εκεί. Ναι. Εδώ έχει λίγο λευκό έτσι εδώ χάμω. Πάει πάνω, λίγο. Για πάμε να τονίσουμε το λευκό και από εκεί και ας τα μάτια. Πάμε στο φασούλα. Και άστο Γιαννάκη. Άλλη μέρα εδώ να βάλουμε και το λευκό εδώ να δούμε. Δείχνει ομοιόμορφα, τα μάτια δείχνουν όμορφα και από εδώ και από εκεί. Μόνο το λευκό που έχει μέσα φτιάχνουμε, τίποτα άλλο ρε. Καλύτερο. Δεν είναι καλύτερο ρε παιδιά, το βλέμμα του. Η λάμψη του μέσα να τη δεις. Μοιάζει η λάμψη παιδιά στο μάτι του. Παναγιώτη ακούσει σαν να ορμάει. Να έρχεται έτσι από εδώ το μάτι και να μπαίνει μέσα και να ορμάει στην κόρη έτσι και να διαχέεται. Σου λέω τώρα δεν έχω όρεξη να κάνω αυτό.
Εντάξει, να μην θέλει. Τώρα να μην θέλει αυτή τη στιγμή να κάνεις αυτό, Νίκο, πρέπει να το δεις καλύτερα. Άι, καθάρισε το τζάμι, δεν βλέπω τίποτα. Μην το βάζεις αυτό να διαχέεται έτσι ακόμα, δεν θέλω, άστο. Απλά θέλει λίγο λευκό μέσα στην κόρη εδώ. Παναγιώτη, επειδή πέφτει η λάμψη πάνω στα μάτια του, θέλει από κάτω, εδώ, λευκίζει έντονα το μάτι. Εδώ. Το παλιόγιαλο, δεν το έχεις καθαρίσει. Πριν τη ζωγραφική από εδώ και πέρα θα καθαρίζεται αυτό. Εντάξει, δεν μπορώ, δεν είναι κατάσταση αυτή. Θα μου χαλάσει το Γιαννάκι. Ναι, έχει όντως αυτό το μάτι του μέσα μπαίνει, το λευκό έτσι και εισχωρεί, σαν να μπαίνει μέσα το λευκό από το βολβό και να μπαίνει μέσα στο μάτι για να δημιουργεί αυτά τα γκρίζα, αλλά γύρω έχει μαύρο που είναι έντονο, σκουραίνει, έχει μαύρο. Τα αφήνω ρε, εντάξει, τα αφήνω, είναι ο νους μαλλού. Κάτσε να βάλω ένα μαύρο γύρω από αυτά τα γκρίζια, ένα δυνατό μαύρο. Εδώ το έχω βάλει. Δείχνω ότι εδώ το μαύρο γύρω από το γκρίζο είναι έντονο. Άρχισε δεν θα μοιάζει ρε Νίκο σαν. Δεν νομίζω ότι είναι πετυχημένο ρε. Να το φτιάξουμε άλλη μέρα. Έχει μια γυαλάδα, μια λάμψη στο μάτι που άμα κοιτάξει είναι γύρω. Δεν είναι, όχι, δεν πάει καλά το πράγμα. Βάλτε όπως το είπαμε ως στην άκρη. Εδώ, άσπρο εδώ, άκρη και εδώ, στον άλλο. Εκεί. Άστο προσωρινά, άστο μαύρα όλα. Είτε λιγότερα είτε περισσότερα. Θέλει εδώ στην άκρη, έτσι, λευκό στην άκρη, εκεί δεν θέλω κάπαλου. Εκεί όπως το έβαλες τώρα. Στην άκρη, εδώ. Ότι μπαίνει και καλά το λευκό και μένει εδώ. Εντάξει, άστο έτσι Νίκο, τέρμα. Παιδιά, σταματάμε το Γιαννάκι, αυτό ήτανε 10 και 34.